Εντάξει, ρε Σοφία, είναι ο γάμος ξαδερφούλας, την αγαπάς. Εσύ θα μας πεις ότι θα μείνεις και για τα γεννητούρια. Τι, έλα, σε χάνω, τι, ναι, όπα, εκεί μείνε. Ναι, τώρα σ' ακούω, ναι. Τι να γίνει, ρε Σοφία, χαμός γίνεται, τηλέφωνο, ραντεβού, ποιος τα κάνει όλα αυτά. Εγώ δεν προλαβαίνω, έχω δικαστήρια. Έλα, δικηγόρε. Στα 16 μου θέλω να γίνω πιλότος. Και ο κολλητός μου το ίδιο, ο Θάνος, αερολέσχες και τέτοια. Οι γονείς μου βέβαια αντέδρασαν. Και όταν ήρθε η ώρα για το πανεπιστήμιο, έγινε στο σπίτι τροϊκός πόλεμος. Η μάνα μου πάθαινε κρίσεις γιατί λέει τα αεροπλάνα πέφτουν και πρώτα απ' όλα θα πέφτει το δικό μου. Ο πατέρας μου με χαστούκησε για πρώτη φορά στη ζωή του. Εντάξει, είχε στρωμένη δουλειά, όπως έτοιμο γραφείο, δικηγόρος ο παππούς, δικηγόρος ο μπαμπάς, δικηγόρο κι εγώ. Επαναστάτησα, του λέω: εγώ δεν πάω να δώσω κανονική. Αυτός μου το ξέκοψε, δεν έχει δραχμή, μου λέει, για σπουδές πιλότου. Αν θες να τα βγάλεις πέρα μόνος σου και να φύγεις και από το σπίτι. Και ό,τι μικρή μου λάμπα άνοιγε όνειρα Περιμένω, ναι. Φιλιά. Δεν μπορώ να διανοηθώ πως θα περνάω απ' έξω και δεν θα αναγνωρίζω το μέρος που πατάω, γιατί στη θέση του θα είναι ακόμα μια άθλια πολυκατοικία. Κοίτα τι γίνεται σε αυτή την πόλη. Εξαφανίζονται όλα, κάθε μέρα με μανία. Γιατί γελάς? 30 χρόνια γίνεται αυτό. 30 χρόνια εγώ δεν το αντέχω άλλο. Δεν υπάρχει τίποτα από τότε που ήμουν παιδί. Μπορώ να ζω σε μια πόλη που δεν μου θυμίζει τίποτα, σαν να έχει πάθει Αλσχάιμερ είναι αυτή η πόλη. Σιγά ρε Άννα, σιγά. Την εποχή της ακολουθεί. Ποια εποχή της, μωρέ? Την αφασία ακολουθεί, την ασχήμια. Που τη συνηθίζουμε κιόλα. Στο χέρι μας είναι να μην τη συνηθίζουμε. Αυτό λέω κι εγώ. Γιατί λέω να μην το δώσουμε το σπίτι? Το σπίτι, μα το σπίτι δεν πάει μόνο του. Το σπίτι ήταν κάποτε ωραίο γιατί ήταν μέσα σε μια ωραία γειτονιά που τώρα δεν υπάρχει πια. Άσε που κι εσείς να το κρατήσετε σήμερα, αύριο θα το δώσουν τα νύψια σου. Δεν την πολεμάς έτσι την ασχήμια, πηγαίνοντας κόντρα στην εποχή σου. Άστο το σπίτι, δεν είναι το σπίτι το πρόβλημά σου. Και ποιο είναι το πρόβλημά μου δηλαδή? Λέω, ποιο είναι το πρόβλημά μου? Δεν γίνεται ρε να είσαι συνέχεια σε πόλεμο με όλους και με όλα. Καταντάει γραφικό, δεν το καταλαβαίνεις. Ναι, εγώ είμαι γραφική για σένα, για τα αδέρφια μου. Μόνο που δεν μπορείς να φανταστείς πόσο κουραστικό είναι αυτό. Πόσο κουραστικό είναι να πολεμάς μόνος σου. Σταμάτα να το κάνεις τότε. Μα κάποιος πρέπει να το κάνει όμως. Κάποιος πρέπει να θυμάται, ρε γαμότο. Έστω και αν το σπίτι πουληθεί, έστω και αν όλα πουλούνται, κάποιος πρέπει να θυμάται. Όχι μόνο να θυμάται, πρέπει και να ζει. Λοιπόν, δεν πρόκειται να συνεννοηθούμε ποτέ εμείς οι δύο.